Και κλείνουμε τώρα με την Πανελλήνια Φιλοζωική και Περιβαλλοντική Ομοσπονδία. Έχει στείλει και ένα υπόμνημα, το έχουμε εκεί. Κυρία Μπομπολάκη που είναι πρόεδρος και είναι και η κυρία Τηλιακού δικηγόρος, έτσι. Κυρία Μπομπολάκη, δεν χρειάζεται να σηκωθείτε εκτός αν θέλετε. Δεν άκουσα. Θέλετε να είστε όρθια, λέω. Ναι. Εντάξει. Το προτιμώ. Μου βγαίνει καλύτερα. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε, κυρία Πρόεδρε, για την σημερινή συζήτηση. Κύριε Υπουργέ, ακούγοντας το πλαίσιο το οποίο θέτετε για να προχωρήσουν κάποια πράγματα, αυθόρμητα μου δημιουργείται η εικόνα ότι δεν θα προλάβουμε τις εκλογές του 2019. Η κατάσταση με τα ζώα στη χώρα μας είναι σε ένα οριακό σημείο και δεν έχουμε πολυτέλεια χρόνου να συζητάμε πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ακούγοντας τους υπόλοιπους ομιλητές, με εξαίρεση την κυρία Τζονίκη από την Πανελλήνια Φιλοζωική Ομοσπονδία, μου γεννάται πάλι η εντύπωση ότι δεν έχουν οι άνθρωποι που μίλησαν, και δεν το λέω για κακό αυτό, δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα, δεν ξέρουν τι γίνεται στους δρόμους, μιλάνε από καθέδρας και θεωρητικά, και οι μόνοι οι οποίοι μπορούν και ξέρουν την πραγματικότητα με τα αδέσποτα στη χώρα μας, δυστυχώς, γιατί θα έπρεπε να είναι η πολιτεία αυτή, είναι οι φιλοζωικοί σύλλογοι. Να πω επίσης ότι η βάση δεδομένων από το Υπουργείο λειτουργεί με ένα άψογο τρόπο. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να φύγει από το Υπουργείο. Είναι μια δημόσια λειτουργία και να πάει σε ιδιωτικό φορέα. Σε αντίθεση με το παρελθόν που δεν λειτουργούσε καθόλου και είχαμε περιστατικά που περνούσαν 6, 7, 8 μήνες για να καταχωρηθούν οι κτηνίατροι, οι οποίοι για X λόγους, το κάνουν και τώρα, δεν καταχωρούν καν τα ζώα στη βάση δεδομένων και βλέπουμε ζώα πάρα πολλά δυστυχώς ανά την Ελλάδα που έχουν τσιπάκι αλλά δεν είναι καταχωρημένα και έτσι δεν μπορεί να βρεθεί ο ιδιοκτήτης. Οι προτάσεις λοιπόν της Πανελλαδικής Φιλοζωικής και Περιβαλλοντικής Ομοσπονδίας είναι οι παρακάτω, τις οποίες έχουμε καταθέσει πολλάκις στο Υπουργείο και προσπαθούμε να συνειδητοποιηθεί ποια είναι η πραγματικότητα. Καταρχήν, μιας και είναι το μόνο σημείο που θα συμφωνήσω με την κυρία Τραχίλη, μιας και προχωράμε σε αναθεώρηση, ελπίζω, του συντάγματος, θα πρέπει να προσθεθεί η φράση στο άρθρο 24 για την προστασία των ζώων. Το άλλο θέμα το οποίο θα πρέπει να γίνει, γιατί οι φιλόζωοι δεν ασχολούνται μόνο με τα σκυλάκια και τα γατάκια, αλλά από τη λέξη και την ετυμολογία ασχολούνται με όλα τα ζώα, θα πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος 1197 του 81 που απαγορεύει την σφαγή των ζώων φάρμας χωρίς αναισθησία και να ακυρωθεί η τελευταία απόφαση του Υπουργείου πάνω σε αυτό το θέμα. Θα πρέπει, κύριε Υπουργέ, γιατί το λέτε, το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές και τελευταία, επιτέλους να θεσμοθετηθεί η απαγόρευση εισόδου κητοδών στην χώρα μας, όπως το 2012 έγινε με τα τσίρκο και αποτελέσαμε πραγματικά μια πρωτοπορία η χώρα μας για το θέμα αυτό. Το θέμα των ζωολογικών κήπων, άπειρα άγρια ζώα, σε συλλογές, σε συνθήκες οι οποίες είναι
άθλιες, δεν τηρείται σε καμία περίπτωση η Ευρωπαϊκή Οδηγία για τους ζωολογικούς κήπους και πολλοί βέβαια υπεκφεύγουν λόγω προβλήματος που έχει η σχετική υπουργική απόφαση που εξειδικεύει την Ευρωπαϊκή. Το πρόβλημα των ζώων, των αδέσποτων ζώων στην χώρα μας θα λυθεί με 3 τρόπους. Αν δεν τους κατανοήσουμε τους τρόπους αυτούς, και το 3017 οι αντίστοιχοι εδώ πέρα θα συζητάνε το ίδιο και το ίδιο ζήτημα. Θα πρέπει να γίνει υποχρεωτική η στήρωση των αδέσποτων ζώων για μία τουλάχιστον 5ετία, ώστε να μπορέσουν να... των ιδιόκτητων, τι είπα, των αδέσποτων, συγγνώμη, των ιδιόκτητων ζώων, προκειμένου να αρχίσουν να σταματήσει αυτός ο αλματώδης ρυθμός αύξησης των αδέσποτων ζώων, και αν αυτό που είναι το καλύτερο, το ιδανικό, σας φαίνεται περίεργο, γιατί εφαρμόζεται σε 1, 2, 3 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πρέπει τότε τουλάχιστον με βάση την οικονομική κατάσταση που ζούμε οι Έλληνες σήμερα, ένα ποσοστό αυτών, αυτοί που είναι κάτω από το όριο φτώχειας, να στηρώνουν δωρεάν τα ζώα τους στα δημοτικά κτηνιατρία και στα δημοτικά κοινοκομεία. Αυτοί που είναι λίγο πάνω από το όριο φτώχειας επίσης να μπορούν να στηρώνουν, και είναι πολύ μεγάλος πληθυσμός σε αυτή την κατηγορία, να στηρώνουν δωρεάν τα αδέσποτα ζώα τους, και οι υπόλοιποι μέχρι ενός συγκεκριμένου ορίου βέβαια να στηρώνονται με κουπόνι, το οποίο θα πληρώνει, θα δίνει το Υπουργείο στους κτηνιάτρους, τους Έλληνες κτηνιάτρους, γιατί τα χρήματα, επιτρέψτε μου να σας πω, που ξοδεύονται χρόνια τώρα για τη στηρώση των αδέσποτων ζώων είναι πεταμένα λεφτά. Γιατί στηρώνεται σήμερα ένα ζώο εδώ και δίπλα γεννάει το σκυλί του γείτονα 12 κουτάβια, από τα οποία θα επιβιώσουν τα 5, 6, 7, τα οποία θα τα βρούμε στα σχολεία, στα χωράφια κτλ. Επομένως, το μέτρο της στήρωσης των αδέσποτων ζώων, χωρίς να υπάρχουν άλλα παράπλευρα, άλλες παράλληλες δράσεις, δεν έχει αποδώσει, όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι και συμπέρασμα των αρμοδίων επιτροπών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ας σταματήσουν επιτέλους να πωλούνται ζώα, γενικά ζώα, από τα pet shops. Μπορούν να πουλούν 1000 άλλα πράγματα, γιατί τα αδέσποτα ζώα δημιουργούνται και από την πώληση ζώων στα pet shops. Βεβαίως, να αναφερθώ εδώ πέρα στο θέμα που θίχτηκε πριν. Οι πολύ καλοί Έλληνες κτηνίατροι, να πούμε ότι είναι επαγγελματίες, δεν είναι εθελοντές. Και δεν σημαίνει, επειδή ασχολούνται με ζώα, ότι πρέπει να είναι και υποχρεωτικά φιλόζωοι. Και ο Χασάπης με ζώα ασχολείται, αλλά δεν είναι φιλόζωος. Ο θεσμός λοιπόν του Ευρωπαίου εθελοντή κτηνιάτρου είναι εξαιρετικά ευεργετικός στην χώρα, σε μια χυμαζόμενη οικονομικά χώρα. Κυρία Τραχίλη, αυτά που λέτε μας πηγαίνουν πολλά χρόνια πίσω, στηρώνουν απολύτως νόμιμα, με πρόσκληση από τους Δήμους. Κύριε Κακούρη, δεν γέλασα εγώ όταν μιλούσατε. Κανούρη, πώς λέγεστε, συγγνώμη. Λοιπόν, στηρώνουν απολύτως νόμιμα μέσω των Δήμων, είτε στα δημοτικά κτηνιατρία, είτε σε κτηνιατρία που προς τιμήν τους παραχωρούν οι Έλληνες κτηνίατροι, οι οποίοι, όπως είπε η κυρία Τζονίκη, ακούνε τα 1000 όσα μετά. Έχουν κέρδος οι Δήμοι τεράστιο, γιατί είναι απολύτως δωρεάν
δωρεά η παροχή των υπηρεσιών αυτών. Μόνο τελευταία ο Δήμος Χανίων έχει κερδίσει 100.000 ευρώ που θα έπρεπε και έχει στηρώσει εκατοντάδες ζώα, απολύτως νόμιμα. Δεν θα πρέπει να φοβάστε τους συναδέλφους σας στο εξωτερικό. Θα πρέπει να συνεργαστείτε, γιατί η χώρα μας έχει ένα είναι κοινωνικό το ζήτημα των αδέσποτων ζώων και το βλέπετε μάλλον συντεχνιακά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Επίσης, η εκτροφής ζώων συντροφιάς είναι ανεξέλεγκτη. Το παράνομο εμπόριο, το οποίο ακούγεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γίνεται μέσα στη χώρα μας. Γίνεται από τους εκτροφείς, από τους παράνομους εκτροφείς. Χιλιάδες άτομα εκτρέφουν ζώα συντροφιάς παράνομα. Εκατομμύρια ευρώ χάνονται κάθε χρόνο γιατί είναι μαύρα χρήματα και θα πρέπει να υπάρξει για το θέμα αυτό συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο που υπάρχει σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα κοινοκομεία είναι κοινοκομεία της ντροπής. Η Ομοσπονδία μας είναι κατά των δημοτικών κοινοκομείων στην Ελλάδα του σήμερα και στην Ελλάδα του χτες. Ίσως σε 50-100 χρόνια να πρέπει να έχουμε δημοτικά κοινοκομεία ή κρατικά κοινοκομεία για να μπορεί κάποιος που δεν μπορεί πλέον να έχει το ζώο του γιατί αρρώστησε, γιατί δεν ξέρω εγώ τι άλλο, να μπορεί να το αφήνει εκεί και να βρίσκει το ζώο μια δεύτερη ευκαιρία. Προτάσουμε, και είναι και απόφαση της ΚΕΔΕ, στην τελευταία ημερίδα που έκανε η Ομοσπονδία μας με την ΚΕΔΕ, τα δημοτικά κτηνιατρία που οι Δήμοι σαφώς και έχουν την οικονομική δυνατότητα να τα λειτουργήσουν. Δεν κοστίζει το να γίνει ακόμα και με το δημοτικό κτηνίατρο πάνω από 20.000-30.000 ευρώ για να δημιουργηθεί το κτηνιατρίο και κάπου 10.000-15.000 το πολύ για την συντήρησή του. Ενώ για να φτιαχτεί δημοτικό κοινοκομείο που το 85-90% των Δήμων δεν έχει και για να είναι νόμιμο χρειάζεται πάνω από 300-400.000 ευρώ. Και κύριε Υπουργέ, αυτά τα χρήματα, τα 300-400.000 ευρώ που πρέπει να βάλουν οι Δήμοι, που δεν μπορούν βέβαια να βάλουν, για να φτιάξουν ένα νόμιμο κτηνιατρίο, καλείται μέσω του 4039 και τους εθελοντές που δεν έχουμε να φάμε, που πληρώνουμε χρήματα πάρα πολλά για τα αδέσποτα ζώα, από εράνους, από εκδηλώσεις που κάνουμε κτλ. Καλείται λοιπόν και τα φιλοζωικά σωματεία να έχουν αυτά τα ποσά των 300-400.000 ευρώ για να έχουν ένα νόμιμο κοινοκομείο. Μόνο ο βόθρος για να φτιαχτεί σε ένα κοινοκομείο θέλει 70.000 ευρώ. Μήπως λίγο να... Ναι, θα ήθελα να τελειώσω με δύο ακόμα θέματα. Η παιδεία είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Είναι η άλλη πλευρά του θέματος. Η στήρωση είναι το ένα, η παιδεία είναι το δεύτερο, μπορεί να είναι και πρώτο, και η ενημέρωση είναι το τρίτο. Για τη Λύσα, το Υπουργείο, που δεν είχαμε και Λύσα, ξόδεψε ένα σωρό χρήματα και έβγαλε και σποτάκια. Ποτέ το ΙΠΑΤ δεν κυκλοφόρησε ένα σποτάκι που δεν κοστίζει τίποτα, ενημερωτικό στον κόσμο, να κυκλοφοράει σε πανελλαδική εμβέλεια. Δεν έβγαλε ποτέ ένα φυλάδιο για τις υποχρεώσεις των ιδιοκτητών ζώων. Δεν έκανε κάτι για τα σχολεία. Πώς θέλουμε λοιπόν να λύσουμε το πρόβλημα όταν δεν παίρνουμε γενναίες και ρηξικέλευθες αποφάσεις? Νομίζω ότι αυτά που λέγονται εδώ σήμερα τα ακούμε κάποιοι που είμαστε και μεγάλη σε ηλικία
αρκετά χρόνια. Τα ίδια. Και φοβούμαστε ότι τα ίδια θα ακούμε και μετά από πάρα πολλά χρόνια, αν δεν δούμε πού βρίσκεται το πρόβλημα και τις σωτήριες λύσεις που πρέπει να πάρει το Υπουργείο. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Βαμβακάκη. Πραγματικά το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, όχι μόνο το σημερινό, αλλά με τη σημερινή πολιτική ηγεσία, εκδόθηκε αυτή η εγκύκλειος. Περίπου 7-8 μήνες την συζητούσαμε με η Ομοσπονδία μας και με την κυρία Βαμβακάκη και με την κυρία Κουρμούση για να βγει και έλυσε πάρα πολλά προβλήματα. Και το τελευταίο που θέλω να πω, κύριε Υπουργέ, και αν θέλετε να παρακαλέσω κιόλας, δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα, υπάρχει μια εγκύκλειος που έχει εκδοθεί που αφορά τα επιθετικά ζώα, η οποία κατά τη γνώμη μας είναι σε ευθεία αντίθεση με τον νόμο για την προστασία των ζώων, και με την εγκύκλιο αυτή οι Δήμοι εκατοντάδες και χιλιάδες ζώα τα χαρακτηρίζουν συλλήβδιν επιθετικά, δεν βάζουν κανένα ανάχωμα στη ζωοφοβία του Έλληνα πολίτη. Γίνονται βήματα, έχουν γίνει βήματα, αλλά υπάρχει μια ζωοφοβία στην ελληνική κοινωνία, με αποτέλεσμα να χαρακτηρίζονται επικίνδυνα. Σε πολλούς Δήμους δεν λειτουργούν οι πενταμελείς επιτροπές και τα ζώα χάνονται, δεν ξέρουμε που βρίσκονται. Αυτά είναι τα ζητήματα που πρέπει να κάτσουμε και να δούμε, και το τράφικινγκ ψάξτε το εκεί που υπάρχει. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε και εμείς την κυρία Μπομπολάκη. Θα ήθελα να πω ότι προφανώς ήταν λίγο σε υπερθετικό βαθμό αυτό που είπατε, ο παραλληλισμός των επιστημόνων κτηνιάτρων με χασάπιδες και τα λοιπά. Φαντάζομαι ότι αυτό δεν μπορεί να χαρακτηρίζει τον κλάδο. Παντού... Αν κατανοήθηκε έτσι, το παίρνω πίσω. Μπράβο, είπα ότι δεν είναι φιλόζωος. Δεν σημαίνει ο κτηνίατρος που ασχολείται με ζώα ότι είναι και φιλόζωος. Είναι ένα επάγγελμα. Αυτό ήθελα να πω. Υπάρχει πάντα η ευαισθησία και στο συγκεκριμένο κλάδο. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα...